Έχουμε και πάλι τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Σπανό, Στερεάς Ελλάδας και Εύβοιας. Κύριε Περιφερειάρχα, καλή σας μέρα. Πρώτο βασικό, αν είναι ασφαλής όλοι οι κάτοικοι ή αν κινδυνεύει κάποιος. Γεια σας και πάλι. Δεν έχουμε καμία ενημέρωση για ανθρώπους σε κίνδυνο. Υπάρχουν άνθρωποι εγκλωβισμένοι, με το οποίο υπάρχει επικοινωνία και γίνονται ένας-ένας με τη βοήθεια της πυροσβεστικής να βγουν από τα σπίτια τους. Σε ποιο σημείο είναι εγκλωβισμένοι, σε ποιο οικισμό? Σίγουρα στο Ψαροπούλι. Ναι. Για άλλες περιοχές δεν έχουμε τέτοια ενημέρωση ως στιγμής. Πόσοι κάτοικοι είναι, έχετε αριθμό? Δεν έχουμε ακριβή αριθμό. Υπάρχουν όμως κάποιοι άνθρωποι που είναι σε αυτή την κατάσταση. Όταν λέτε εγκλωβισμένοι, είναι μέσα στο σπίτι τους το οποίο έχει πλημμυρίσει? Ναι. Υπάρχει άμεσος κίνδυνος για αυτούς τους ανθρώπους, κινδυνεύουν να πνιγούν δηλαδή? Όχι. Δεν έχουμε τέτοια εικόνα. Δεν έχετε τέτοια εικόνα. Τους απομακρύνετε διότι υπάρχει πλημμύρα γύρω-γύρω για λόγους ασφαλείας. Δεν κινδυνεύουν αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι? Όχι. Είναι πλημμυρισμένοι οι δρόμοι πρωτίστως. Και βέβαια πάρα πολλά σπίτια. Τι λες, Κωστή? Έχουν μεταφερθεί άνθρωποι από τα σπίτια τους σε άλλους χώρους, σε ξενοδοχεία, σε καταλήματα? Χρειάστηκε δηλαδή να φύγουν από το σπίτι τους? Έχουν βγει άνθρωποι. Το νερό λίγο-λίγο θα αρχίσει να κάθεται. Εμείς έχουμε μηχανισμό εφόσον χρειάζεται το ξενοδοχείο. Μέχρι στιγμής δεν έχει κινητοποιηθεί κάτι τέτοιο, γιατί ξέρουν και πάρα πολλοί άνθρωποι πηγαίνουν σε κάποιον φίλο ή κάποιον συγγενή. Πάντως, εφόσον χρειαστεί, και αυτό είναι ένας μηχανισμός έτοιμος. Κύριε Σπανέ, μας δόθηκε εικόνα προηγουμένως ότι κάποιοι εγκλωβισμένοι κάτοικοι απομακρύνθηκαν με μηχανήματα του Δήμου ή της Περιφέρειας, δεν ξέρω, μέσα στον κουβά της μπουλντόζας. Έχετε εσείς αυτή την εικόνα? Έγινε μέσα στη νύχτα τέτοια μεταφορά? Μέσα στη νύχτα όχι. Τα ξημερώματα ξεκίνησαν από εγκλωβισμοί και με την πυροσβεστική και με τα μηχανήματα. Μάλιστα. Όποιος τρόπος είναι πιο πρόσφορος και πιο ασφαλής να ενεργοποιείται. Και η εικόνα αυτή τη στιγμή για τις περιοχές που έχουν πληγεί ποια είναι? Πώς είναι τώρα τα μέρη αυτά? Έχουμε σίγουρα, όπως σας είπα, στο Ψαροπούλι, Κοτσικιά, παραλία Χλαδίου, παραλία Αγίας Άννας. Έχουμε ζημιές, καταστροφές μεγάλες, πλημμύρες. Έχουν γίνει μεγάλες ζημιές σε σπίτια και σε καταστήματα? Υπάρχει μια τέτοια πρώτη εικόνα? Έχουν πλημμυρίσει πολλά σπίτια και καταστήματα ισόγεια. Ναι. Το τι ζημιά θα αφήσει αυτή η πλημμύρα θα αποτυπωθεί. Και βέβαια μεγάλες ζημιές σε υποδομές, δηλαδή στους δημοτικούς δρόμους, δίκτυα, σε τέτοια πράγματα. Οι ενέργειες, κύριε Δήμαρχε, που γίνονται τώρα, ποιες είναι και ποιες και το επόμενο διάστημα? Γιατί οι μετεωρολόγοι λένε ότι από την Πέμπτη έρχεται νέο ισχυρό κύμα κακοκαιρίας που θα πλήξει την Εύβοια. Εκτός από τις άμεσες ενέργειες που κάνουμε τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε για να γίνει το μάθημα, δηλαδή να ανοίξουν οι δρόμοι, να βγει όσο κόσμο πρέπει να βγει από τα σπίτια τους και τα σχετικά. Συνεχίζουμε τη δουλειά που κάναμε από την επόμενη μέρα της φωτιάς, δίνοντας τη μάχη με τον χρόνο. Το καταλαβαίνετε ότι θα πρέπει να τρέξετε. Δεν υπάρχουν τα περιθώρια, δηλαδή πια ο καιρός έχει ξεπεράσει όλα αυτά που γίνονται. Ίσως θα πρέπει να κάνετε έναν ανασχεδιασμό και να γίνουν άλλου είδους παρεμβάσεις. Κοιτάξτε, δεν είναι να κάνουμε μια τέτοια μακροσκοπική αντίληψη περί σχεδιασμού. Είμαστε αμέσως από την επόμενη μέρα της φωτιάς με ένα πάρα πολύ μεγάλο στόλο για τα ρέματα και δουλεύουμε. Μάλιστα. Και το ίδιο κάνουν και τα δασκαρχεία πάνω στο βουνό.